Panorama parkdaydı. Burada gözəl bir mənzərəmiz var. 2-3 həcə, 110 kvadrat, 4-cü mərtəbədə, kupcalı, ipotekaya yaradı. Qiymət 230 min manat. Təcili satılır. Öz üçün təmin olunmuş gözəl bir mənzərə. Kimlər istəyəcək mənə saxlasın, telefonlarım 050-540-40. Buyurun, zəng edin. Kupcalı, panoramada, 2-3 düzəlmə, 110 kvadrat, 230 min. Dəniz panoraması super. Tələsin, belə mənzillər panorama parkda qalır. Səhvimizi vermək. Αυτό που μου συμβαίνει φοβάμαι τόσο να το πω. Καρδιά μου πληγωμένη, ας είναι αλήθεια αυτό που ζω. Αγάπη να είναι αλήθινη, αιτία να είναι κι αφορμή. Σ' αυτά τα μάτια που κοιτώ, τον έρωτα να βρω. Αυτό που μου συμβαίνει φοβάμαι τόσο να το πω. Καρδιά μου πληγωμένη, ας είναι αλήθεια αυτό που ζω. Αγάπη να είναι αλήθινη, αιτία να είναι κι αφορμή. Σ' αυτά τα μάτια που κοιτώ, τον έρωτα να βρω. Αυτό που μου συμβαίνει φοβάμαι τόσο να το πω. Καρδιά μου πληγωμένη, ας είναι αλήθεια αυτό που ζω. Αγάπη να είναι αλήθινη, αιτία να είναι κι αφορμή.